έτσι, στη δισκοτέκα και να σκόρπω. Έλα, η μασκό του λεωφορείου μου. Φτιάξε με, τι. Κάτσε να σκοτώ κιόλας. Πάτα. Ρε Χριστάκη, πήγαινε λίγο μέχρι τέρμα και ξανά έλα για να σε πιάσω καλά. Άντε αγόρι μου. Έλα, πια. Έλα. Πίσω, ευλόγησε. Α, ευλόγησε τους όλους. Αυτή θα ευλογήσω. Δεν έχετε Ευαγγέλιο οδηγό στο Κοράνι, κάτι. Για πήγαινε. Με το Κοράνι βάλε και το χέρι από την τσέπη. Τα χέρια έξω από την αυτή, Έχει κάπου, πρέπει να βάζει και τα λεφτά. Για έλα. Τα βάζει από μέσα. Α, κοίτα Σελίμ, σε πέρασε. That's women. Τώρα, να σου πω το ελληνικό, γλύψε μου το... Come. That's for women. Ναι. And this for men. Σελίν, να τον γυρίσουμε ανάποδα να δούμε τι είναι. Αν βγεις έξω έτσι, φαντάζομαι. All men are for women. Θέλει να πάει και στο μπαρ. Και έχει κάτι... Θέλει να πάει και στη δίσκο. Και έχει κάτι ταυρατωμένο. Και χτες ήταν Lady Night, θα πίνεις τσάμπα. Γκέι μουσουλμάνα. Έχασες το τσάμπα από τώρα, γαμώτο. Και εντάξει, εμείς που δεν ξέραμε. Όλοι οι Αφρικοί. Όλοι οι Μαροκινοί θα σου λέγανε το χάσαμε το κορμί πατριώτη. Δεν μου λες, παίρνω το μπορεί. Τα μάρια εκείνα να παίρνω, μετά να την έβγαλε τέτοια. Ναι, είδες. Τι ασύμβερα. Σαν τη Γεωργία Βασιλιάδου θα λέγανε η Ρουφιάνα. Τι βγάζει. Χαρά ο Σελίμ. Σελίμ, do you like Christina? Do you like? Σ' αρέσει, do you like? I leave her for Christiana. Τι, πού χτύπησες, Χριστό? Κόπηκε στο ξύρισμα. Να κάνεις χαλάου από εδώ και πέρα. Εντάξει, κορίτσι, εντάξει. Ένας πόντος μου έφυγε, πώς κάνετε έτσι. Τώρα είναι ένα χαρτομάτι τώρα, έχουμε το διάλογο. Καλά, τόσα φαρμακεία έχεις πάρει. Για να δω. Α, baby corn. Ναι, έχει. Ποιος το άνοιξε? Είναι μεγάλο το Δεν κόψιμο. έχει άνοιγμα. Κάτσε να το βρω, Τον έχει πιάσει. Είδες. Λέγαμε για κόψιμο, να τον έπιασε. Βάλε ημόντιουμ πάνω. Βάλε ημόντιουμ να περάσει το κόψιμο, κουκλαρί. Όλα τα φτιάχνει. Βάλτε με το κουτάκι, μην τα καταπιείς. Μην τα γυρίσουμε και πίσω τα ρημάδια. Θα πάμε τα φέρνουμε, τα έχουμε ζαλίσει αυτά τα ημόντιουμ. Το επόμενο ταξί της Εθνικής θα είναι χορηγός ημόντιουμ. Η Ορδανία είναι Είναι η Ορδανία. 2 μέρες εξτρά από τη φαρμακευτική. Λες και είμαστε επισκέπτες. Ρε γαμώτο. Φαντάσου Ο Σελίν. Νομίζω ότι είναι λίγα το Το βλέπω για ονείροξη το βράδυ το Σελίν. Καλέ. Σελίμ, together with Christos. Together with Christos after. Together. After night. With him very much. I like women, lay very much. Είδα το γεράκι που σου πάει. Φτιάξω εγώ, αύριο θα δεις τι γεράκι θα κάνει. Είχε και καμάρι αυτό που κλαίνεις με το Πανάθεμάσαι. Θα καταπλήξουμε τα πλήρη. Όχι, θα πάω λέει στη δισκοτέκα έτσι να δω το πάω. Γιατί έπιασε τη βερμούδα του την
Θα προλάβει να το βγάλω. Μαν. Αν προλάβει να το πέταγα τη γλίτωσα. Αλλιώς τα ποδαράκια μου στον ώμο. Μέρα το πρωί από ένα κουτί μόντιου. Τι μόντιου. Δεν θα κάνω τα υπόλοιπα. Για αιμορροίδες θα ήταν την άλλη μέρα το πρωί. Την άλλη μέρα θα καθαρτικό θα έκανε. Θα καθαρίσει. Μόντι να το κάνω τι. Ένα κουτί φόβεται γιατί θα βγουν από Ο Χρυσός χθες πήγε με το Καλαμπαλί να μπει στη δισκοτέκ και του λένε πού είναι τα χαρτάκια και λέω είναι ζευγάρι, λέω, εντάξει, και τους έβαλε αυτός, κοίτα καλά και τους έβαλε. Πες ψέματα, λέω, πες εδώ. Εντάξει, λέει, αν είναι ζευγάρι μπείτε. Άρα καλά. Άρα καλά, εδώ είσαι Μιχαλάκη. Πάλι γι' αυτό σε περιμένουμε σήμερα το μάρμα. Ρε, βαζελίνη έπρεπε να παίρναμε, όχι μόντιουμ. Επιτέλους ενώθηκαν οι επιθεωρήσεις.